Ξεκινήσαμε νωρίς το πρωί, 10 άτομα, με στόχο να φτάσουμε στον Πάρο. Όλα έδειχναν ότι πάμε για μια όμορφη ασφάλτινη μοτοβόλτα, μέχρι που ήρθε η έκπληξη. Κάκι, δεν ξαναπάω από άσφαλτο, χάνομαι. Από το χωματόδρομο ξέρω το δρόμο σαν τα δάχτυλα. Το GPS αποφάσισε να μας τεστάρει και βρεθήκαμε μέσα σε χωμάτινη διαδρομή με λάστιχα δρόμου. Δεν πάμε χώμα, όχι. Και όλοι έχουμε χωμάτινα λάστιχα. Κοίτα εδώ. Μέσα στην βροχή, στον αέρα, στη λάσπη και στον ομίχλη. Μας γραμμάς περισσότερο. Πάμε ρε παιδιά. Είπαμε θα τους κάνουμε άντρες. Η διαδρομή, απίστευτα τοπία. Λοιπόν, τώρα τι κάνει? Ένα στυλ να πετάξει στο συναγερμό από το βουνό. Φοβερό φίλη την ομάδα, καμία γκρίνια πουθενά. Σκαρπαλώντας τα βουνά των αγράφων μέσα στην βροχή. Δοκιμάζει όλο μηχανάκια, αλλά CF Moto μόνο. Χαθήκαμε, κλασικά. Η μισή ομάδα βρέθηκε κάπου στα άγραφα, η άλλη μισή προς Αγρίνιο. Σιχαρέι. Έλα και το χιονάκι. Άρε βαβούλια, θα μιλήσω. Αλλά δεν βρίσκουμε δωμάτιο. Όλα καλά κύριε. Γαμώτο. Πάμε με ντοκουμέντα. Πού είσαι ρε ντούλα, πού είσαι ρε ντούλα? Θα βγάλω, άνοιξε κι άλλο να βγάλω από τη μέρα μου. Ρε καλό σου. Εδώ ο Τζίμις, για χώμα και το εξάρι εδώ, το εξάρι, να το. Είσαι λίγο εδώ, είσαι λίγο το εξάρι, δεν τους άνοιξε έτσι. Και τελικά βρεθήκαμε όλοι μαζί στην οικογενειακή ταβέρνα στον Άνω Άγιο Βλάση. Έλα τα αγόρια μου. Είχαμε ροχαλιτά βαριά και αντρικά, τέλειο φαγητό παντού. Ένα μου πήγε να αγοράσει κόπεδο με τη μηχανή σε χωράφι. Α, ωραίος. ...1220 χιλιόμετρα, γεμάτα λάσπη, αδρεναλίνη, φύση και απίστευτες στιγμές. Αυτή η βόλτα θα λέγεται για καιρό σίγουρα.